Thanos channel. Σήμερα στο βίντεο θα παίξουμε Simulator θα ρίξουμε μια καινούργια σειρά με αυτό. Θα μπούμε να δείξουμε λίγο τι έχουμε εδώ πέρα. Τα λεφτά δεν θα τα έχω προσθέσει. Σήμερα θα πάμε έτσι κάπου ένα δρομολόγιο και θα μιλάμε. Θα σας πω και κάτι πράγματα που πρέπει να ξέρετε. Λοιπόν, εάν είστε καινούργιος στο channel, κάντε ένα like και ένα subscribe και κάντε share σε κάποιους φίλους αν θέλετε να σου αρέσει το βίντεο. Ωραία, λοιπόν, για αρχή πάμε στο map. Παγκόσμιος χάρτης. Είμαστε κολονία και θα πάμε, πού να πάμε, να πάμε Dortmund, βασικά είναι, όχι Dortmund, θα πάμε στο, να πάμε Dortmund είναι πολύ δίπλα, είναι μια ώρα. Πάμε εδώ πέρα, πάμε εδώ, λοιπόν, μισό να βάλουμε ελληνικά. Φρέμι. Θα δούμε λοιπόν preview trailer να πάρουμε. Όχι ξύλα. Α, εδώ είμαστε. Αυτό εδώ πέρα. Navigate the company. Generate job offer. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε ομίλιο το φορτίο. Εδώ δες τι κάνει ο άλλος. Τι έχει ο άλλος. Τι ακριβώς κάνει ο φίλος εδώ πέρα. Τι κάνεις ρε φίλε. Δες τι κάνει. Δες τι κάνει ρε φίλε τώρα εδώ πέρα. Λοιπόν, περνάω. Εντάξει. Πήγα να πω περνάω κόκκινο. Μόνο είναι το πράσινο ρε φίλε. Τι άλλο να κάνω. Μια χαρά. Πάμε εδώ πέρα χαλαρά. Χαλαρά. Πίσω, θα κοιτάς το καθρέφτη. Καλή ερώτηση, δεν ξέρω. Κάποιες φορές πίσω γιατί το καθρέφτη, αν το βλέπει όταν έχετε πίσω κάποιος δεν φαίνεται, δηλαδή εξαφανίζεται. Πίσω φαίνεται, πίσω δεν φαίνεται το σπίτι. Είναι πιο εύκολο. Μετά περνάμε τώρα τα κόκκινα, τι είμαστε εμείς τώρα ρε φίλε. Εντάξει, ήταν μέσα στην Ελλάδα και περνούσαμε με τα κόκκινα, ήταν φυσιολογικό, δηλαδή δεν θα γινόταν κάτι. Μπαίνουμε εδώ μέσα τώρα. Ποιος κορνάρει ρε φίλε, διαλύσω. Και μπαίνουμε εδώ. Τώρα σκέφτομαι να πάρω τη μονιέρα, την G29, εντάξει. Να το βουλώσει αυτός. Και σκέφτομαι τώρα να την πάρω, να μην την πάρω. Ωραία, λοιπόν, ένα εξορίτσι είναι πολύ καλύτερα. Θα μπούμε εδώ με λοκό. Πάρ' το, έλα. Δηλαδή χαμός γίνεται εδώ πέρα. Ένας, δύο, ένας μπάτσος, άλλος από εδώ και άλλος πίσω. Ή μάλλον δύο άτομα από πίσω. Είναι ένας μες στον άλλο νομίζω. Δόρμος. Μπήκε. Φύγαμε. Εντάξει τώρα και εδώ πέρα δεν παίζει ρόλο. Δηλαδή και να πάω να με τρακάρω, να τους τρακάρω. Δεν έχει collisions εδώ πέρα. Γιατί μη έχει collisions άσχα θα γινότανε. Θα ανέβει εδώ πέρα. Για να δούμε έλα. Πόσους τόνους έχουν πια απλά δεν ξέρω. 14 τόνοι. Εντάξει, δεν είναι και πάρα πολύ. Έχω πάρει και πολλούς. Λοιπόν, μπαίνουμε. Τέλεια. Άλλα πράσινο. Ρε φίλε, ούτε ένα κόκκινο σήμερα. Μάλλον. Εντάξει, και κόκκινο να ήταν, δεν μας πολύ νοιάζει.
Μπαμ μπαμ μπαμ. Ωραία φίλα. Τώρα να δούμε. Πάμε. Θα περάσουμε πάλι με κόκκινο. Πάμε με κόκκινο, δεν πειράζει. Δεν έχει τώρα εδώ πέρα μπάτσους. Εντάξει, ούτε πρόστιμο δεν έφαγα. Εδώ θα φάω. Εντάξει, εδώ έφαγα πριν, δεν έφαγα πρόστιμο. Είμαστε τυχεροί. Τι κάνει ο ηλίθιος. Ας τον κορνάρουμε αυτό που μας κορνάρει. Έτσι κάνουμε εμείς εδώ πέρα, κορναριζόμαστε. Κορναριζόμαστε. Τέλος πάντων. Ωραία. Έλα, δεν τραβάει στην ανεφόρα. Το σκάνια 770 ύπους, αλλά δεν το βλέπω και πολύ καλά που τραβάει. Πιστεύω φταίει εδώ η νταλίκα που έβαλα πάνω στο τραπεζάκι. Πάμε λοιπόν. Ελλάδα δεν έχω μπει καθόλου. Μάλλον στο άλλο επεισόδιο θα πάμε προς Ελλάδα. Τώρα θα δούμε που θα πάμε. Το άλλο επεισόδιο θα είναι εντάξει πολύ πιο μεγάλο. Αυτό είναι το πρώτο. Θέλω να δω αν θα σας αρέσει. Και αν μας αρέσει θα συνεχίσουμε. Θα το πάμε Ελλάδα μάλλον. Θα πάμε εδώ από Γερμανία κάπου ως Ελλάδα. Εντάξει, πόσες ώρες θα είναι. Oops, sorry. Λοιπόν, πάμε. Κάνα βλακεία. Έκανα βλακεία. Πια πάνω από 100, Εντάξει, μάγκες δεν πειράζει τώρα. Ξεχαστήκαμε. Όχι. Όχι, έκανα βλακεία. Και μόλις να σας πω εδώ πέρα, όποιος θέλει να μπει στην εταιρεία, στο Traxbook, στο TaxMP, στην Purple Hellas, θα έχω κάτω στην περιγραφή το link για το Discord. Όποιος θέλει να μπει, θα μπει εκεί πέρα στο link κάτω στην περιγραφή, στο description. Θα πατήσει για να μπει στο Discord, στον server, και απλά θα μπει σε ένα call ή θα ζητήσει roles από τον Purple, από τον boss της εταιρείας. Και θα τον πει μάλλον ναι, φυσικά θα σε βάλει, αλλά πρέπει να διαβάσει κάτι ρόλους. Αυτοί οι ρόλοι κανόνες. Ναι, σας είπα ότι κορναριζόμαστε εδώ πέρα. Λοιπόν, αυτοί οι κανόνες είναι να πας κάτω από 100 χιλιόμετρα. Εντάξει, εγώ τώρα ρε φίλε μια φορά πάτησα παραπάνω γιατί κάνω τώρα για record και χάστηκα, είδατε. Πας με 90 χιλιόμετρα περίπου, 30 χιλιόμετρα στο Traxbook και να ανεβούμε. Και να ανεβούμε σαν ομάδα. Τώρα είμαστε τρίτη νομίζω, ή κάπου εκεί είμαστε τώρα, δεν θυμάμαι. Αναλόγως θα δούμε. Θα μπει ο άλλος τώρα, θα μπει ο άλλος. Μάγκες, μπείτε, πιστεύω αξίζει, έχουμε μια ωραία παρέα, είναι full κομπλέ. Κάνουμε convoys. Να σας πω ότι στα convoys δεν κάνουμε βλακίες, δηλαδή δεν πάμε όπως να είναι. Τρακέρνουμε, κάνουμε προσπεράσεις, κλείνουμε στους δρόμους. Πάει ένας πίσω από τον άλλον και πάμε με 90 χιλιόμετρα, έτσι. Τώρα έχω κάνει γερή βλακιά. Έχω ξεχάσει να βάλω το... Για καθίστε λίγο. Εδώ. Game. Enable speed limiter, play, ok. Γι' αυτό τώρα πήγα πάλι 100 κάτι, 110. Το έχω ξεχάσει από πριν που πήγαινα για να μεγαλώσει το map. Πήγαινα σε κάτι ότι να είναι με έρτη, απλά ήθελα να πάω πιο γρήγορα.
και το ξέχασα πριν. Τι γράφουνε στο chat ρε μάγκες τώρα, τι πράγματα είναι αυτά. Χαμός γίνεται. Πάμε λογίες. Εδώ πέρα εντάξει ωραία είναι η Γερμανία. Είναι πολύ συνηθισμένο. Είναι μια χαρά βασικά. Τώρα θα σας κάνω ένα speed line για να φτάσετε πιο γρήγορα. Σε 3, 2, 1 πάμε. Φτάνουμε τώρα στις 5 λεπτά. Εδώ κάνουμε αναστροφή και τέλειωσαμε. Τώρα πάμε λίγο όπως να είναι γιατί είναι το τέλος, εντάξει. Απλά θέλουμε να φτάσουμε. Κόκκινο ρε φίλε. Πράσινο δεν γίνεται να είναι ποτέ. Δεν γίνεται να περνάω και να είναι ήδη πράσινο. Αυτό το σκάνια δεν στρίβει καθόλου. Το Iveco στρίβει πολύ πιο καλά το σκάνια. Αλλά το Iveco δεν το βάζω γιατί είναι πιο λίγους ύπους. Έγινε και εντάξει. Άλλο αυτά, άλλο σκάνια ρε φίλε. Κάθε ένα έχει το δικό του συμφέρον. Λοιπόν, κάπου εδώ φτάνουμε στο τέλος. Αν σας άρεσε κάντε ένα sub και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.